юфта! Κουκουρούκου, κλασικός, ναι. Δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Με έχετε σκάσει όλη αυτή την εβδομάδα με αυτό το που έγινε με τα ΕΛΤΑ, με το 15 ευρώ, με το χαράτσι. Ό,τι να είναι όλοι μας, ελληναράδες τελείως, φέρατε την καταστροφή. Δηλαδή είμαι πάρα πολύ νευριασμένος και γι' αυτό θεωρώ ότι αυτή η χώρα δεν θα πάει ποτέ μπροστά. Βάλανε ένα χαράτσι 15 ευρώ στα ΕΛΤΑ, τέλος πάντων, και ήρθε η καταστροφή. Εδώ μας έχουν στερήσει το μέλλον, μας έχουν πηδήξει τα όνειρα. Παίρνουμε 500 ευρώ μισθό, 600 ευρώ μισθό και κουκουρούκου. Και επειδή βάλανε ένα 15 ευρώ στα ΕΛΤΑ, τέλος πάντων, μαλακία τους εννοείται, αλλά τέλος πάντων στην Ελλάδα ίσως ό,τι θέλουν κάνουν, τέλος πάντων, ήρθε η καταστροφή. Δεν ξέρω, μηνύσεις, καταγγελίες. Έμπαινα σε ένα site που το παρακολουθώ, τέλος πάντων, το παλικάρι. Έγραφε 4 Δευτέρου αυτή η πληροφορία. 5, ούτε πόλεμο να κάλυπτε το ρεπορτάζ. Δηλαδή, τρελά πράγματα για κάτι που δεν ήμασταν σίγουροι πώς θα λειτουργήσει, αν θα λειτουργήσει και για πόσο θα λειτουργήσει. Και ήρθε η καταστροφή. Είμαστε ξεφτύλες. Εγώ αυτό έχω, δηλαδή, αυτό κρατάω από όλο αυτό που έγινε. Και είμαστε ξεφτύλες, ελπίζω, όλοι αυτοί που τρελαθήκατε με αυτό που έγινε με τα ΕΛΤΑ, που το πήρανε πίσω, και αυτός είναι ο λόγος που ανεβάζω σημερινό βίντεο, το πήραν πίσω το μέτρο, γιατί εννοείται ήτανε παράνομο όλο αυτό, γιατί όλα αυτά που κάνουν τα τελωνία και όλα αυτά είναι θέμα Ευρωπα... τι θέλω μαλάκας τώρα, είτε κοιμισμένοι. Είναι θέμα Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις οδηγήσεις παίρνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ό,τι θέμα έρχεται από τρίτες χώρες μέχρι 22 ευρώ είναι ελεύθερο και δεν πληρώνεις κάτι. Τελείωσε. Αυτή στα ΕΛΤΑ, τέλος πάντων, κουκουρούκου, το είπαμε κι εμείς, βρίσκανε, δεν ξέρω από πού να βγάλουν λεφτά, έχουν προβλήματα. Το βάλαν αυτό και γι' αυτό και ο λόγος που έκανα το προηγούμενο βίντεο ήταν να πω το τι συμβαίνει. Κανένας δεν ήξερε πώς θα εφαρμοστεί, για πόσο θα εφαρμοστεί, σε ποια θέματα και όχι. Και μπήκανε πάρα πολύ. Ο άλλος μου λέει clickbait βίντεο και δεν ξέρεις, λέει, και τι μας είπες. Λέει, αφού δεν ξέρεις. Αυτό ήθελα να ενημερώσω, ότι έγινε κάτι με τα ΕΛΤΑ, με το 15 ευρώ, που κανένας δεν ξέρει ακριβώς τι θα γίνει. Δηλαδή, τι θέλατε να σας πω. Δηλαδή, είστε κι εσείς λίγο. Μερικοί είστε, δεν ξέρω, είστε για πολύ ξύλο. Και πάλι άλλοι τώρα, τέλος πάντων, ελπίζω αυτοί που τρελαθήκατε και έγραφε άλλος και τι θα κάνω με τα δέματά μου και το ένα και το άλλο, ελπίζω να είστε μικρούλιδες, νεαροί, τέλος πάντων, αυτός ο αυθορμητισμός που έχετε. Τώρα αυτό να το κάνει ένας 25χρονος, 30χρονος, 40χρονος να τρελαίνεται για κάτι τέτοιο λόγο που δεν έχουμε πουλό λόγος να φάμε και να σχολιάμε εγώ, αλλά τέλος πάντων που έχω και ένα συμφέρον από όλο αυτό, να φέρνω πράγματα από την Κίνα. Παραγγέλνω και στην Ελλάδα, εννοείται, πολλά πράγματα δεν τα βλέπετε εσείς, αλλά παραγγέλνει ο πατέρας μου, ο αδερφός μου, τέλος πάντων παραγγέλνουμε πράγματα, έρχονται πράγματα στην Ελλάδα, οπότε και για μένα ήταν βλάκι όλο αυτό που συνέβαινε, γιατί δεν θα μπορούσα να παραγγέλνω ό,τι θέλω στην Ελλάδα, να το πω έτσι, αλλά δεν τρελάθηκα, γιατί πλέον είμαστε στην Ελλάδα, ξέρουμε ότι σήμερα κάτι ισχύει, αύριο δεν ισχύει, οι νόμοι είναι ό,τι να είναι, δεν υπάρχει κάτι στάνταρ. Οπότε αυτό που ήθελα να περάσω εγώ στο προηγούμενο μου βίντεο ήταν υπομονή να δούμε πώς θα εξελιχθεί το όλο θέμα. Και τρελαθήκατε εσείς όλοι, τρελαθήκατε και εκνευρίστηκα πάρα πολύ το πόσο σοβαρά πήρατε ένα θέμα το οποίο έχει, εντάξει, okay, το 15 ευρώ τέλος πάντων έχει άμεση σχέση με τις παραγγελίες μας, τέλος πάντων, αλλά εδώ μας έχουν στερήσει πολύ πιο σημαντικά πράγματα από τη ζωή μας. Μισθή ξεφτύλας, δεν ξέρουμε αν πάρουμε σύνταξη, δεν έχουμε νοσοκομεία, δεν έχουμε σχολεία, δεν έχουμε δρόμους. Μας βάζουν ό,τι φόρο θέλουν, όπως το θέλουν, για όσο το θέλουν. Και εγώ τώρα θα κάτσω να στεναχωρηθώ και να τρελαθώ και να κάνω μηνύσεις και να κάνω το ένα και να κάνω το άλλο για τα ΕΛΤΑ. Climb mind, που πάλι δεν ξέραμε τι θα γίνει και τρελαθήκατε πάρα πολύ και νευριάζω πάρα πολύ. Πάμε όμως, θα τρελαθώ, ανέβασα και πίεση, τέλος πάντων είμαστε και σε μια ηλικία δύσκολη. Πάμε παρακάτω, να τα πάρουμε τα πράγματα τι ισχύει. Διάβασα χθες, μου το έστειλε ένας φίλος, και εγώ δεν έχω πολλές φορές το χρόνο έτσι να ενημερώνουμε όπως πρέπει για όλα αυτά που συμβαίνουν, γιατί τέλος πάντων δεν έχω το χρόνο, καλός ή κακός, δεν είμαι όλη μέρα στο ίντερνετ, που πολλοί νομίζουν ότι είμαι, έχω τη δουλειά μου, έχω το σπίτι μου, έχω τη τέτοια μου, τέλος πάντων έχω και άλλα πράγματα να κάνω, οπότε δεν μπορώ να είμαι ενημερωμένος την ίδια ώρα που συμβαίνει κάτι. Και το ωραίο είναι με τους φίλους, έτσι την παρέα που έχουμε, τέλος πάντων μου στέλνετε και διάφορα νέα, με έστειλε ένας φίλος χθες και ανεξάρτητη αρχή δημόσιου εισοδήματος, τέλος πάντων, δημόσιων εσόδων, πώς τη λένε, η ΑΑΔ,
έβγαλε μια εγκύκλιο που λέει ότι αυτό είναι παράνομο και πρέπει το μέτρο να το πάρουν πίσω τα ΕΛΤΑ. Οπότε αυτό το 22 ευρώ δεν ισχύει. Οπότε να ηρεμήσετε, δεν ισχύει. Τώρα το θέμα για μένα είναι δύο πραγματάκια. Αυτό το μέτρο ίσχυε για 10 μέρες τέλος πάντων. Κάποιοι που όντως πληρώσατε το 15 ευρώ, είχε κάποιοι που το πληρώσαν το 15 ευρώ, άμα τα πάρουν πίσω τα λεφτά τους, και οι άλλοι που τους το έβαλαν το 15 ευρώ αλλά δεν πρόλαβαν να πάνε να το πάρουν το δέμα, άμα τους το βγάλουν. Αυτό είναι ένα θεματάκι, πρέπει να λυθεί. Για κάποιους που τους το βάλαν το 15 ευρώ και να ξέρετε το δέμα σας μένει γύρω στις 20 μέρες στα ΕΛΤΑ, οπότε έχετε χρόνο να πάνε να το πάρετε. Οπότε να μην αγχώνεστε και γενικότερα στη ζωή σας για κάτι τέτοια πράγματα που δεν είναι τόσο σημαντικά, να μην τρελανόμαστε. Εγώ αυτό το μήνυμα θέλω να αφήσω σήμερα σε όλους τους φίλους. Δηλαδή είναι κάτι που climb mind. Έβαλαν τα ΕΛΤΑ 15 ευρώ και για άλλα πράγματα στη ζωή μας πρέπει να τρελανόμαστε. Για πιο σημαντικά πράγματα πρέπει να κάνουμε την επανάστασή μας. Αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή γι' αυτό μας κάνουν ό,τι θέλουν. Γιατί για τα χαζά ασχολιόμαστε, για τα σημαντικά κοιμόμαστε όρθιοι. Αυτά λοιπόν φίλοι μου και σήμερα από μένα. Ελπίζω να σου άρεσε το βίντεο. Τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Bye bye.